Ήταν Απρίλης μήνας, δισέχ του χρόνου μέρες, όταν ακάτια σαφρά χωρίς πανιά δίχως ιστό να πολεμήσουν βγήκαν το σταυροφόρο τις γαλέρες, που μπρος τα τείχη ανέμιζαν τις φράγκικες παλιέρες. Το πλήρωμά σου εντρωμό στη γη γονατιστό, όταν αφεύγει από κοντά τους είδαν το Χριστό. Τους Αγιούς οικέτευσαν εκεί να μείνουν όλοι, να δουν το τι εφόρτωναν τον Βένετον ιστόλη. Από μονές και από εκκλησιές που σύλλησαν στην πόλη, έπρεπε τότε Παναγιά μου να ρίξεις κεραυνό, στο Βόσπορο να σηκωθεί μπόρα και τρικυμία, και να ποντίσουν αυτανδρά των άσεβων τα πλοία, αντί να αφήσεις σκλάβους στο χέρι τους κελία. Εμάς που κάτω από τον δικό σου ζούσαμε ουρανό, έκτοτε μύρια είδαμε, τέρατα και σημεία, έσβησε το αγλαίσμα του κόσμου από το χάρτη. Η βασιλεύουσα έπεσε και δεύτερη φορά, έγιναν τα παλάτια της των Τούρκων η βορρά. Κι εμείς που ανανύψαμε δειλά και μόλις άρτη, είπαμε να ξεχάσουμε ποιος έχει την ευθύνη για όσα θρηνεί και θρήνησε χρόνια η Ρωμιοσύνη. Είπαμε να ξεχάσουμε ποιος έχει την ευθύνη για όσα θρηνεί και θρήνησε χρόνια η Ρωμιοσύνη.